καλύτερος μου φίλος ήταν ψυχοπαθής και δεν το κατάλαβα για χρόνια. Στην αρχή ήταν γοητευτικός, με έκανε να νιώθω ξεχωριστός, αλλά κάθε φορά που κάποιος άλλος με πλησίαζε, μυστηριωδώς εξαφανιζόταν από τη ζωή μου. Το κόλπο ποτέ δεν φώναζε, ποτέ δεν απειλούσε. Απλά ρωτούσε «Είσαι σίγουρος γι' αυτόν?» Και μετά, σιγά σιγά, μου έδειχνε αποδείξεις. Χρειάστηκαν 5 χρόνια να καταλάβω ότι όλες οι ιστορίες ήταν ψέματα. Προσεκτικά φτιαγμένα, ένα προς ένα με αποξένωσε από όλους. Όταν τον αντιμετώπισα, χαμόγελο, κρύο και μου είπε «Νόμιζε ότι ήσουν έξυπνος», σαν να ήταν παιχνίδι για αυτόν. Σήμερα έχει άλλη παρέα, άλλους φίλους. Κι εγώ αναρωτιέμαι πόσοι άλλοι ζουν την ίδια ιστορία. Οι ψυχοπαθείς δεν φορούν μάσκες, είναι οι μάσκες.